Γεια σας gamers. Παίζουμε εδώ Minecraft Explore. Κοίτα λίγο πίσω σου. Ακολούθαμε λίγο σε εκείνο που είχα δει. Να, ακολούθαμε. Ακολούθαμε. Ρε. Κοίτα λίγο ένα μεγάλο πυργάκι κάπως, έτσι το βρήκα. Ένα μεγάλο τι. Κοίτα λίγο εκεί που κοιτάω. Κοιτάς. Χαίστηκα. Να πας να σκουπιστείς. Καλά, εγώ πάω να βρω εκείνον τον λόφο να χτίσω κάτι. Πάνω τα καλάμια τα θέλω. Ρε! Όχι, έχω μείνει με 2 ζωές. Ρε! Δεν θα κάνω τα πράγματά μου και πρέπει να κάνω respawn. Άπαλε. Άρε. Εντάξει, stop. Μια ζωή έχω. Μια ζωή έχω. Να, ορίστε. Μια ζωή έχω. Κοίτα να, μια ζωή. Attack! Όχι ρε. Όχι. Εντάξει, τότε άσε να φύγω. Πώς καρδιές έχεις? Άπειρες. Γεια. Άσε με. Άγιο. Πήρα το σπαδάκι του. Έχω το stick. Έχω stick. Θα μου πιάσει. Εγώ έχω βρει χωριό, άντε γεια. Καλά, εγώ πάω εδώ πάνω. Πάω να μπω σε μια σπηλιά. Ξέρω τι είναι. Μωρή! Έλα ρε! Πάω να σου γκρεμίσω το σπίτι. Δεν έχω σπίτι. Πού πήγαν τα υπόλοιπα πράγματα? Τι έγινε? Καλό, Κάπως εδώ, φίλοι μου, θα τελειώσουμε το βίντεο. Γιατί έχουμε μπλέξει με έναν βλάκα. Γεια σας, like και subscribe.